Την πιλωτική και καινοτόμα αυτή δράση χρηματοδοτεί η TP Greece εδώ και ένα χρόνο και είμαστε πολύ χαρούμενοι που σήμερα είχαμε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε από κοντά την πρώτη εγκατάσταση εγκυροβολίων που στόχο έχουν την προστασία των λιβαδιών Ποσειδονίας, που αποτελεί ένα από τα πιο σημαντικά οικοσυστήματα της Μεσογείου. Με αυτή την ενέργεια στόχο έχουμε και στόχος μας και σκοπός μας είναι να μπορέσουμε να προφυλάξουμε και να προστατεύσουμε την θαλάσσια χλωρίδα από τα σκάφη που αγκυροβολούν στην ευρύτερη περιοχή. Η περιβαλλοντική υπευθυνότητα αποτελεί σημείο αναφοράς στην στρατηγική των ενεργειών κοινωνικής υπευθυνότητας που εφαρμόζουμε. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι μπορούμε να συνεργαζόμαστε με επιστημονικούς φορείς, με οργανισμούς όπως η Aegean Rebirth και με τις τοπικές κοινωνίες. Για ένα πράγμα φιλοδοξούμε μέσω αυτής της σημερινής ενέργειας, να αποτελέσουμε παράδειγμα για το πώς μπορούμε όλοι μαζί να διαφυλάξουμε το θαλάσσιο περιβάλλον, εξασφαλίζοντας ένα πιο βιώσιμο μέλλον.